Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, δεν σας λέω καλημέρα επειδή δεν είναι πρωί και ήθελα πάρα πολύ να ξεκινήσω το vlog το πρωί, αλλά έχω φροντιστεί ώρα και μου ήταν λίγο δύσκολο. Λοιπόν, σήμερα η μέρα είναι Παρασκευή και έχουμε 15 Ιουλίου και η ώρα είναι 6 και 4 το πάει. Λοιπόν, και σήμερα θα βγω βόλτα. Θα βγω κατά τις 7.30 κάπου εκεί, ώστε να έχει πέσει λίγο ήλιος και όλος να μην έχει τόσο ζέστη. Και μου είχατε πει σε σχόλια και μου είχατε στείλει μηνύματα ότι πραγματικά σας άρεσε πάρα πολύ που έτσι έδειξα και φίλους μου και γενικά μου το είπανε και οι φίλοι μου αυτό που τους άρεσε που φανήκαν έτσι στο κανάλι μου και γενικά στο YouTube, οπότε μου το ζητήσανε και εκείνοι. Οπότε ναι, θα βγω κατά τις 7.30 και άμα είμαστε πολλά παιδιά αν είναι θα σας βγάλω μερικά clips από εκεί πέρα. Λοιπόν, αποφάσισα να σας κάνω και κάποιες ανακοινώσεις. Για όσοι δεν με παρακολουθούν στο κανονικό μου κανάλι, ανέβασα ένα βίντεο που λέγεται ανακοίνωση και έκανα μερικές ανακοινώσεις. Η πρώτη ανακοίνωση που έκανα ήταν ότι άνοιξε το vlog channel μου, η άλλη ήταν ότι άνοιξε η αδερφή μου το vlog channel της και η άλλη είναι ότι θα πάω μάλλον διακοπές και επειδή εκεί πέρα που θα πάω διακοπές δεν θα έχουμε ίντερνετ, θα είναι λίγο δύσκολο να ανεβάζω βίντεο, οπότε ό,τι ανεβάσω από vlogs θα το ανεβάσω μάλλον στο κανονικό μου κανάλι, δεν είμαι σίγουρη, και ό,τι ανεβάσω θα καθυστερήσει λίγο λόγω ότι δεν θα έχω ίντερνετ. Και επίσης θα φύγω σε 3 μέρες. Θα πάω κατασκήνωση, οπότε ούτε vlogs εδώ πέρα θα έχω, ούτε στο κανονικό μου κανάλι, γιατί θα λείπω, θα κάνω εκεί πέρα vlog, αλλά δεν θα κάνω τίποτα το ιδιαίτερο, επειδή εντάξει έχουμε η αλήθεια είναι ένα full πρόγραμμα, αλλά ναι, και επειδή ούτε εκεί πέρα έχουμε ίντερνετ θα το ανεβάσω όταν γυρίσουμε. Και μια άλλη ανακοίνωση που δεν την είχα κάνει στο κανονικό μου κανάλι, αλλά θα πω τώρα, είναι ότι κουρεύτηκα, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται λίγο πιο μπουκλωτό το μαλλί μου επειδή καθάρισα από την ψαλίδα. Έχω να κουρευτώ τον Νοέμβριο. Ναι, και εντάξει, νομίζω είναι ωραία, πείτε μου και εσείς από κάτω στο σχόλιο τη γνώμη σας. Λοιπόν, να μην σας κουράζω, θα τα πούμε αργότερα. Λοιπόν παιδιά, τώρα η ώρα είναι 7 και 4 και θα φύγουμε τώρα που να είναι. Λοιπόν, να σας δείξω και τι φοράω. Φοράω αυτό εδώ πέρα το shorts φόρεμα, δεν ξέρω πώς λέγεται. Και φοράω αυτό εδώ πέρα τα παπούτσια που δεν ξέρω που είναι, αλλά αυτό εδώ πέρα είναι από τα H&M. Οπότε αυτά για τώρα και θα τα πούμε αργότερα. Έχω φτάσει τώρα, είμαι εδώ πέρα με τη Σίλα, την έχετε ξαναδεί. Την έχετε ξαναδεί, η ώρα είναι... Ναι. Η ώρα είναι 7.30. Είναι 7.30 και περιμένουμε και τους υπόλοιπους, ως συνήθως εμείς πρώτες. Ναι, είδατε. Οπότε ναι, μάλλον θα το πούμε μετά όταν θα είναι και οι υπόλοιποι, οπότε ναι. Αν θέλουμε βέβαια, το ξεχνάς αυτό. Γεια. Τώρα είμαστε σε μια καφετέρια. Είναι σκοτεινά, το ξέρω τώρα. Είναι 10 παρά 10 από εκεί. Είναι λίγο. Ακούτε από πίσω τα μόνιμα αγόρια. Ναι, είναι λίγο βλαμμένα. Όχι, φύγει και με άλλη μια φίλη μας που είχε έρθει, η Ειρήνη, έχετε ξαναδεί. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά. Κάτσε να τους χαιρετήσω λίγο, σταμάτα το. Τώρα μείναμε μόνοι μας. Δυστυχώς. Μας αφήσανε μόνους. Ναι, forever alone. Λοιπόν, το ξέρω ότι το vlog βγήκε λίγο μικρό. Επειδή δεν έκανα πολλά πράγματα, πρέπει να ξεκινήσω το πρωί, αλλά δεν το σκέφτηκα και γενικά δεν έχω και χρόνο. Αλλά να την ακολουθείτε και πάλι. Είναι καλό κορίτσι. Είμαι καλό κορίτσι. Λοιπόν, θα τα πούμε μάλλον σπίτι, οπότε γεια σας. Γεια σας.